Αρκετούς αιώνες μετά, τον Αριστοτέλη, μια σημαντική μορφή, θα έλεγα ίσως η σημαντικότερη μορφή της μεσαιωνικής φιλοσοφίας, ο Ιερός Αυγουστίνος ασχολήθηκε πολύ σοβαρά με τον χρόνο. Ταλαιπωρήθηκε θα έλεγα, γιατί τον βασάνισε νυχθημερών, θα μπορούσαμε να πούμε, η έννοια του χρόνου, η φύση του χρόνου. Τι είναι αυτός ο χρόνος τέλος πάντων. Έλεγε ο φιλόσοφος, πώς είναι δυνατόν να τον αντιλαμβάνομαι, πώς είναι δυνατόν να τον αισθάνομαι, πώς είναι δυνατόν να νιώθω την αδιάλειπτη, τη συνεχή, την ασταμάτητη ροή του μέσα μου, με όλο το είναι μου και να μην μπορώ να τον μετρήσω. Μάλιστα έλεγε ότι αν προσπαθούσε να μετρήσει το χρόνο, παρομοίαζε τη ροή του χρόνου με τη ροή ενός μεγάλου ποταμού και έλεγε αν βάζαμε μία μετρική ράβδο κάθετα στο ποτάμι και πάλι δεν θα μπορούσαμε να μετρήσουμε το χρόνο, γιατί ό,τι και αν ήταν μπροστά μας, όποιο μέρος του ποταμού, της ροής του ποταμού και αν ήταν μπροστά μας, αμέσως θα εξαφανιζόταν. Το παρελθόν δεν θα είχε έρθει ακόμα και το μέλλον θα είχε φύγει. Άρα δεν θα υπήρχε ο χρόνος. Θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αντιληφθούμε, να αισθανθούμε και να αποδικοποιήσουμε το δυσεπίλητο πρόβλημα του χρόνου. Έτσι καταλήγει ότι ο χρόνος είναι υποκειμενικός. Είναι μια υποκειμενική πραγματικότητα που εντρυφεί μέσα μας. Κατά μία έννοια δεν δέχεται την ομοιομορφία του χρόνου βάσει της αριστοτελικής θεωρίας ότι ο χρόνος είναι μια ομοιόμορφη κατάσταση, ότι είναι ο αριθμός της κίνησης που απλά αποτελεί μια συνδεσμολογία ανάμεσα στο πρώτερον και στο ύστερον, δεν προϋποθέτει τα βασικά σημεία αναφοράς, τα οποία πρέπει σαν στυλοβάτες να οριοθετούν την περιοχή και ανάμεσα σε αυτή την περιοχή να υπάρχει μια συνδετική γραμμή η οποία πια να μετράει το χρόνο. Ο Ιερός Αυγουστίνος λέει ότι ο χρόνος είναι υποκειμενικός. Κάνοντας ένα βήμα παρακάτω, μας λέει επίσης πως το παρόν δεν είναι ακριβώς το παρόν όπως το βιώνουμε. Υπάρχει το παρόν των παρελθόντων χρόνων, υπάρχει το παρόν των παρόντων χρόνων και υπάρχει το παρόν των μελλοντικών χρόνων. Το παρόν των παρελθόντων χρόνων συνιστά τις αναμνήσεις μας, τη σκέψη μας, τη μνήμη μας. Το παρόν των παρόντων χρόνων συνθέτει την αντίληψή μας για τη ζωή και το παρόν των μελλοντικών χρόνων συνθέτει τις προσδοκίες μας, τις ελπίδες μας. Παρόλα αυτά, εδώ εμφυλοχωρούν προκείμενες προτάσεις, κίνδυνοι ανατροπής αυτής της θεωρίας, γιατί ο φιλόσοφος κάνοντας ένα βήμα παρακάτω λέει ότι αν το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον δεν υπάρχει, τότε δεν υπάρχουν ούτε οι αναμνήσεις, ούτε η αντίληψή μας για την πραγματικότητα, ούτε οι προσδοκίες μας για το μέλλον. Είναι ανατρεπτική θα μπορούσαμε να πούμε η θεωρία του Ιερού Αυγουστίνου, αυτή η εσωτερική μάχη προσπαθώντας να γεφυρώσει τη φιλοσοφία σαν τον πρώτο μεγάλο φιλόσοφο των μεσαιωνικών χρόνων και να επιχειρεί ταυτόχρονα να θεμελιώσει, να κατασκευάσει θα λέγαμε όλο το υπόβαθρο ώστε να μπορέσει η πλατωνική, η νεοπλατωνική φιλοσοφία να συναντήσει το χριστιανισμό και έτσι το αγαθό να γίνει ο Θεός, να γίνει ο προσωπικός Θεός του χριστιανισμού. Συμπέρασμα, η διδασκαλία του Αυγουστίνου για τον χρόνο, η προσπάθειά του να εξερευνήσει και να δώσει λύση στο ένιγμα του χρόνου, δηλαδή πώς είναι δυνατόν ο χρόνος ενώ να τον αντιλαμβάνομαι, ενώ τον αντιλαμβάνομαι, τον αισθάνομαι, ξέρω πως υπάρχει, να μην μπορώ να τον μετρήσω. Και εδώ υπάρχει, όπως λέγεται στο χώρο της φιλοσοφίας, ένα διανοητικό αμάρτημα, έστω και για τον Ιερό Αυγουστίνο, ότι λέγεται πως έκανε το λάθος ότι προσπάθησε να μετρήσει το χρόνο με χώρο, όπως μετράμε ένα πράγμα, ένα αντικείμενο στο χώρο, με μία ράβδο, με ένα μέτρο, προσπάθησε να μετρήσει το χρόνο. Και έτσι αυτό αποτελεί ένα μικρό ατόπιμα. Έτσι η θεωρία για το χρόνο παραμένει αυθαίρετη και άλυτη.